Φίλες και φίλοι, ερχόμαστε στην πολύ σημαντική παρέμβαση που έχουμε σήμερα να κάνουμε σε επίπεδο συσχέτισης των παραδόσεων, της διαχρονικότητας, της αξίας και της λειτουργικότητας των συλλόγων που έχουν πολιτισμική διάσταση και λειτουργία με εξωστρέφεια στον τόπο μας, στην Κομοτηνή, στη Θράκη, γενικότερα στον τόπο. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε με τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Χορευτικού Συλλόγου Θρακών Ομού Ροδόπης, κύριο Χρήστο Τζερνικούδη. Κομοτηνής. Κομοτηνής με διορθώνει, Χορευτικός Πολιτιστικός Σύλλογος Θρακών Κομοτηνής, με τον Χρήστο Τζερνικούδη. Καλημέρα, Χρήστο. Καλημέρα, Φάνη, μου επιτρέψεις να μιλάω. Βεβαίως, τον Ενικό, διότι η αφετηρία μας και η καταβολή μας είναι αφαιρετική, είναι απλή, είναι σεμνή και νομίζω ότι όταν διατηρείς την αστική ευγένεια και την εντιμότητα μπορείς να ξεκινάς άμεσα σε πρώτο ή σε δεύτερο πρόσωπο. Δεν χρειάζονται οι τύποι όταν διαφυλάσσουμε ένα πλαίσιο και ευγένειας και εντιμότητας ο ένας απέναντι στον άλλον στις σχέσεις. Και νομίζω ότι ήδη το ξεκινήσαμε ορθά. Νομίζω ότι η εντιμότητα, η απλότητα και η σεμνότητα έχει να κάνει με την αντίληψη του εγώ μας. Και η αντίληψη του εγώ μας σε σχέση με άτομα και συλλογικότητα ξεκινά από την προέλευσή μας, τις παραδόσεις μας, οι οποίες δεν μας δεσμεύουν, αλλά μας χαρακτηρίζουν. Τι είναι λοιπόν ο σύλλογος αυτός, ο Πολιτιστικός Χορευτικός Σύλλογος Θρακών Κομοτηνής? Τι είναι, γιατί δημιουργήθηκε, πότε δημιουργήθηκε, πόσα μέλη περίπου έχει και ποια είναι η γενικότερη φιλοσοφία του, πριν πάμε σε ειδικές σκέψεις? Θα συμφωνήσω με αυτό που είπες, θα κάνω την εισαγωγή με αυτό και μετά θα μιλήσω για το σύλλογο, ότι αν θέλουμε να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, αν θέλουμε να γνωρίσουμε καλύτερα τον τόπο μας, να προσφέρουμε στον τόπο μας, πρέπει να γνωρίσουμε τις ρίζες μας. Και στην εποχή που ζούμε, πρέπει να επιστρέψουμε και στις ρίζες μας. Το Νοέμβριο του 2008, μια παρέα ανθρώπων αποφασίσαμε με αφορμή, με σημείο αναφορά στην αγάπη μας στη μουσικοχωριστική παράδοση του τόπου και την διάθεσή μας να προσφέρουμε στον πολιτιστικό γίγνεσθε, να ιδρύσουμε τον Πολιτιστικό Χορευτικό Σύλλογο Θρακών Κομοτηνής. 9 χρόνια μετά και έχοντας κάνει αισθητή την παρουσία μας στον τόπο, με πολλές αξιόλογες δράσεις, εκδηλώσεις που διοργανώσαμε αλλά και συμμετείχαμε, και δεν πιστεύουμε ότι μετά από 9 χρόνια, και γνωρίζεις και εσύ καλά τι είναι το να εκτίθεσαι στον κόσμο και να κρίνεσαι από τον κόσμο κάθε μέρα, κάθε στιγμή, έχουμε την χαρά να πούμε ότι διαθέτουμε 18 τμήματα παραδοσιακού χορού με περισσότερους από 450 χορευτές. Τι μου λέτε, 18 τμήματα με 450. Έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι είναι ο μεγαλύτερος, αν δεν απατώμε, στο νομό. Δεν θα πω στη διαδικασία. Δεν κάνουμε συγκρίσεις, αλλά είναι ένας πολύ μεγάλος. Ένας σύλλογος με πολύ μεγάλο αριθμό μελών. Και αυτό μόνο στην Κομοτηνή. Μόνο στην Κομοτηνή, ναι. Βέβαια, στις τάξεις του συλλόγου μας, γιατί το Θρακόν ενδεχόμενα να δεσμεύει κάποιος, μπορούν να έρθουν όσοι άνθρωποι έχουν διάθεση να προσφέρουν πραγματικά μέσω της συλλογικότητας στα κοινά και να φυσικά να είναι σύμφωνοι με τους στόχους, με τις προβλέψεις, με όλα όσα θέλει να κάνει ο σύλλογος. Σε όλο αυτό το διάστημα έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα και ο επόμενος στόχος μας είναι στην δεκαετία που συμπληρώνουμε να συνεχίσουμε να προσφέρουμε, να υπηρετούμε την πατρίδα μας μέσα από την παράδοση και όχι μόνο. Τώρα, θα ήθελα λίγο να πω το εξής. Είμαστε χορευτικός σύλλογος, είμαστε και πολιτιστικός σύλλογος. Συνήθως οι σύλλογοι δημιουργούν πολλά τμήματα από άποψη αντικειμένων. Εμείς μείναμε μόνο στο θέμα της λαϊκής μουσικής παράδοσης, γιατί οι παραδόσεις έχουν πάρα πολλές. Έχουμε εθνική, έχουμε επιστημονική παράδοση, έχουμε θρησκευτική παράδοση. Μείναμε σε αυτό το τομέα και επειδή η εξειδίκευση σε κάνει να ψάχνεις περισσότερο τα πράγματα και να δημιουργείς πιο σωστά πράγματα, και επειδή αυτός ο τομέας, που περιλαμβάνει βέβαια ένα ευρύ φάσμα, είναι και ανεξάντλητος και μεγάλη πηγή ενασχόλησης, δηλαδή δεν τελειώνει ποτέ. Οπότε το να μπαίνουμε στη διαδικασία να ασχοληθούμε και με άλλους τομείς, κάπου θα χάνουμε το παιχνίδι. Ασφαλώς η εξειδίκευση και η στοχοθέτηση είναι κάτι που όχι μόνο βοηθάει στην εξυπηρέτηση των στόχων ατόμων και συλλόγων, αλλά είναι και το κλειδί επιτέλους για τις ανάγκες της σύγχρονης Ελλάδας και στο τέλμα που βρισκόμαστε. Και όταν αυτό ξεκινάει από εξειδίκευση στην έρευνα, δραστηριοποίηση, ανάδειξη και επιτυχία σε θέματα παραδόσεων, που βεβαίως είναι πολλές οι παραδόσεις, νομίζω ότι έχουμε ξεκινήσει ήδη θετικά. Θα συμφωνήσω μαζί σου και αν πούμε ότι όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος,
Επειδή η ανταπόκριση του κόσμου είναι πολύ μεγάλη, γενικώς, και κάθε φορά για μας είναι σαν την πρώτη φορά, είναι μια ευχάριστη έκπληξη η στήριξη, η εμπιστοσύνη που μας δείχνει ο κόσμος, θεωρώ ότι κάτι κάνουμε καλά. Και συνεχίζουμε να το κάνουμε. Εγώ προσωπικά, και γι' αυτό ασχοληθήκαμε αποκλειστικά με αυτό το τμήμα της παράδοσης, της λαϊκής μουσικής, που θα ξαναπώ ότι έχει ένα πολύ ευρύ φάσμα και θα το αναφέρω με ευκαιρία παρακάτω. Από τη στιγμή που θυμάμαι τον εαυτό μου, μεγάλωσα με τέτοια βιώματα από μικρό παιδί, θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό και το μόνο που έχω να θυμηθώ είναι θετική ενέργεια και συγκίνηση. Οπότε αποφάσισα να δοθώ σε αυτόν τον τομέα, ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 40 χρόνια θυμάμαι τον εαυτό μου ασχολούμαι από μικρό παιδί με την παράδοση και δεν το έχω μετανιώσει ούτε στιγμή. Αγαπητέ Χρήστο, εξήγησέ μου σε παρακαλώ, ξέρεις πολύ καλά γιατί εδώ είμαστε στην εκπομπή με τη δύναμη της αλήθειας, δεν κάνουμε συνέντευξη, δεν κάνουμε μια έτσι καθημερινή προβολή, κάνουμε κάτι νομίζω περισσότερο, μπαίνουμε στο βάθος των πραγμάτων και ίσως με αφοπλιστική ειλικρίνεια προτιμούμε να ανησυχούμε και να φύγουμε από το βόλμα και την ησυχία των ψευδαισθήσεων. Μία ψευδαίσθηση είναι ότι με τους συλλόγους μπορεί να επιτευχθεί, αν θέλεις, να πετύχουμε το στίχημα των καιρών. Και κανείς δεν αμφιβάλλει ότι οι σύλλογοι και αυτή η πασπερμία συλλόγων και σωματείων στην Ελλάδα έχουν κάτι να προσφέρουν. Βεβαίως, δεν συμφωνείς όμως για να κάνουμε, αν θέλεις, και ένα δείγμα να εκπέμψουμε ότι γνωρίζουμε από πού ξεκινάμε. Δεν συμφωνείς ότι υπάρχει μια υπερπληθώρα, μια πανσπερμία συλλόγων που δεν εκτονώνει όπως χρειάζεται τη σχέση των νέων γενεών με το σήμερα και το αύριο, παρά μόνο προσκολάται στο παρελθόν. Λοιπόν, δεν συμφωνείς αυτό? Τι διαφορετικό μπορεί να κάνουν οι σύλλογοι και ο δικός σας? Συμφωνώ. Για να μην είναι μόνο εκδηλώσεις και μουσική ανάμνηση. Ήταν ένα από τα σημεία που θα ήθελα να δείξω. Καταρχήν, καλά κάνουν και υπάρχουν σύλλογοι. Απλά είναι δυσανάλογη η σχέση των συλλόγων με παραγωγή καινοτομίας και εφαρμογών τεχνολογίας, ας πούμε. Μερικοί μένουν στα τετριμένα. Έτσι, μπράβο. Στα τετριμένα. Για να ξεφύγει κάποιος καταρχήν από τα τετριμένα, θα πρέπει βιωματικά να του δοθεί αφορμή να ζήσει την παράδοση. Και αυτό θα το κάνει μόνο αν πάει σε χωριά, σε τόπους γενικότερα, όπου η παράδοση είναι ζώσα. Θα αναφέρω τους ασβεστάδες του νομού Εύρου για παράδειγμα, όπου οι άνθρωποι από την ώρα που γεννήθηκαν μέχρι την ώρα που θα πεθάνουν, γιατί να είναι όλοι, ζουν με τον τρόπο που έμαθαν, που μεγάλωσαν. Είναι ζωντανή παράδοση. Εμείς μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, οι σύλλογοι, αναπαράγουμε την παράδοση. Φτάνει βέβαια να το κάνουμε με σεβασμό και γνώση αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, βλέπουμε τα πανηγύρια, που επίσης είναι ζώσα παράδοση. Και μάλιστα ξαναζούν το μεγαλείο τους με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, γιατί ο κόσμος βρίσκει τον τρόπο να εκτονωθεί μέσα από αυτά. Θέλω να πω ότι συνήθως υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται με την παράδοση και είναι εμπόδιο στην πρόοδο και της παράδοσης και του τόπου, οι οποίοι έχουν μια προγονολαγνία, αντιμετωπίζουν την παράδοση σαν μουσιακό είδος. Απαγορεύεται να την αγγίξουμε, απαγορεύεται να πούμε κάτι πέρα από αυτά που νομίζουν κάποιοι ότι ισχύουν. Και πόσο μάλιστα όταν η προσκόλληση στην παράδοση υποκρύπτει και ένα είδος εσωστρέφειας και φοβικότητας, που πίσω από την εσωστρέφεια την οποία παράγει ο φόβος κρύβεται αυτό που παράγει και το φόβο, δηλαδή η άγνοια, η μημάθεια και άρα η αποστασιοποίηση από τις λειτουργίες της σύγχρονης παγκοσμιότητας. Άσχετα αν η παγκοσμιοποίηση δεν μας αρέσει σε όλες τις εκδοχές της, αλλά έχει και θετικά. Και έτσι αυτή η προσκόλληση μπορεί να παράξει ένα είδος καθυστέρησης, αδράνειας και πολλές φορές και ρατσισμού, εθνικισμού, μυσαλλοδοξίας απέναντι σε οτιδήποτε άλλο. Λέει, γιατί να μην μ' αρέσουν οι χοροί μου και η παράδοσή μου. Ναι, αλλά αν ψάξεις καλά, όσο πιο προσκολλημένος είναι κάποιος μόνο στα δικά του και δεν ακούει, δεν ενσωματώνεται, δεν συλλειτουργεί, συνήθως υπάρχει μια, ξέρεις, γραμμική σχέση με το φανατισμό, το φόβο και το ρατσισμό. Επειδή η μουσική, και όταν λέω μουσική εννοώ χορό, εννοώ ενδυμασία, εννοώ γλωσσικά ιδιώματα, εννοώ παραμύθια, εννοώ ανορίσματα, εννοώ ιστορίες, πάρα πολλά πράγματα. Γενικώς δεν έχει σύνορο και βλέπουμε και με διπλανές χώρες ότι υπάρχουν πολλά κοινά στοιχεία. Θα ήταν πολύ μεγάλο λάθος μας να μπούμε στη διαδικασία να χρησιμοποιήσουμε σαν ασπίδα την παράδοση για να περιχαρακωθούμε
να κλειστούμε μέσα σε αυτό το αυτό και να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα σαν δικά μας και να απαιτήσουμε από τους άλλους ούτε να τα αναφέρουν ούτε να τα χρησιμοποιούν. Εγώ θεωρώ ότι η παράδοση πρέπει να είναι ανοιχτή σε όλους και σε όλα. Και να παράγει αυτό με το οποίο εσύ σχετίζεσαι και είναι θετικό και οφείλω να το πω. Είσαι εκπαιδευτικός στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, να παράγει ερεθίσματα μάθησης, εμπειρικής γνώσης που είναι με το μαζί στην πράξη και όχι μόνο μαθησιακά. Εσύ έχεις ένα λόγο παραπάνω και νομίζω και το καταφέρνεις και το συνδυάζεις αυτό ως πρόεδρος του συλλόγου και ως εκπαιδευτικός. Μου έχεις δώσει πάρα πολλά ερεθίσματα ή δεν πρόλαβα να απαντήσω στο προηγούμενο, έχω να πω και άλλο, αλλά θα απαντήσω σε αυτό που τώρα μόλις μου είπες. Στον σύλλογό μας έχουμε 170 μικρά παιδιά σε 7 τμήματα. Τα νέα παιδιά δεν είναι μόνο το μέλλον του δικού μας συλλόγου, όλων των συλλόγων, είναι το μέλλον του τόπου μας. Είναι μεγάλη ευθύνη μας αλλά και η χαρά μας που είμαστε το συνδετικό στοιχείο του παρόντος με το μέλλον που θα είναι αυτά τα παιδιά. Εξάλλου, όπως σου προανέφερα, ο χορός και η μουσική καλύπτει ένα πολύ μεγάλο ευρύ φάσμα. Μην το ξαναφέρω, είπε προηγουμένως. Έτσι, τα παιδιά βιωματικά καλλιεργούνται και ψυχικά και σωματικά. Ψυχαγωγούνται πραγματικά. Έτσι, δεν διασκεδάζουν μόνο. Δεν διασκεδάζουν. Μαθαίνουν ταυτόχρονα. Ιστορικές γνώσεις και όχι μόνο. Δηλαδή, στην ουσία, σου περιγράφω αυτή τη στιγμή τη λειτουργία ενός σχολείου βιωματικού, διαθεματικού. Με ό,τι καλύτερο μπορεί να προσφέρει σε ένα παιδί. Και όταν το παιδί γνωρίζει τις ρίζες του και ρίζες ιστορία παρελθόν το οποίο έχει μια συσσωρευμένη γνώση, μια συσσωρευμένη πείρα αιώνων, σίγουρα θα αποφύγει και λάθη που έχουν γίνει στο παρελθόν. Γιατί η γνώση δεν είναι μόνο γλωσσική και προφορική, είναι ζώσα, είναι εμπειρία και εικόνα. Αποκτά εικόνα στην παραπραγματικότητα που ζούμε, της ανεπεξέργασης και ανεξέλεγκτης ταχύτητας των εικόνων που πραγματικά δεν είναι βάσιμες όλες, έχει γνήσιες εικόνες πραγματικότητας. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα παιδιά λοιπόν παίρνουν τα στοιχεία. Στην ουσία εμείς μεταβιβάζουμε αυτή τη στιγμή, μετακομίζουμε το παρελθόν και από το παρελθόν το έχει αξία, γιατί την αξία χάνεται. Το μετακομίζουμε στο μέλλον για να το συνεχίσουν τα παιδιά. Άρα η παράδοση είναι ζώσα, έχει συνέχεια. Αυτή τη φιλοσοφία είμαστε εμείς. Βγάζει την άξιση, ξεσκαρτάρει ότι δεν έχει αξία, προσθέτει το σήμερα, τη συνέχεια και την παραδίδει. Εξάλλου, εμείς παραλάβαμε από τους προγόνους μας. Παράδοση αυτό που θα δώσουμε στα παιδιά μας. Να τολμήσω και κάτι άλλο. Ναι. Τα εφήμερα μπορεί να είναι εντυπωσιακά. Και σήμερα και πριν 100 χρόνια και 200 και 1000 χρόνια υπήρχαν εφήμερα πράγματα τα οποία δεν εξελίχθηκαν. Η φύση, η προσαρμογή, η ενσωμάτωση τα απορρίπτει. Για να είναι κάτι τόσο διαρκές όπως η μουσική παράδοση π.χ. της θρακικής κουλτούρας που και αυτή ενσωματώνει ήχους από άλλες περιοχές και πολιτισμούς αλλά είναι κάτι λειτουργικό, δεν μπορεί παρά να είναι κάτι γνήσιο το επίπεδο σε επίπεδο διάπλασης εσωτερικής λειτουργίας και αντίληψης έχει κάτι υγιές και υγιέστερο από το επίπλαστο και καθημερινό, άρα έχει, θα το τολμήσω αυτό να το πω, και ψυχοθεραπευτικό χαρακτήρα και βελτιώνει τον άνθρωπο στην αντίληψη του εαυτού του και στο μαζί. Ιδού και ο σύλλογος. Ιδού και ο σύλλογος, ιδού και η συλλογικότητα. Δεν θα σας κρύψω ότι είναι μεγάλη χαρά μας που εκτός από τα παιδιά πολλοί νέοι άνθρωποι έρχονται και συμμετέχουν ενεργά στις τάξεις του συλλόγου, αλλά και μεγαλύτεροι άνθρωποι που μέχρι τώρα δεν είχαν την ευκαιρία για διάφορους λόγους και ήταν όνειρό τους, ήταν μεράκι τους να συμμετέχουν σε μια συλλογικότητα, δεν θα πω σε ένα σύλλογο, σε μια συλλογικότητα, σε μια ομάδα και μέσα από αυτή να προσφέρουν με οποιονδήποτε τρόπο, εκπληρώνουν το όνειρό τους. Έτσι με αυτόν τον τρόπο θίγουμε και ένα μεγάλο θέμα που για το σύλλογό μας έχει πολύ μεγάλη αξία, το θέμα του εθελοντισμού. Και θα ήθελα να σταθώ λίγο σε αυτό. Είμαστε πολύ περήφανοι για τις εκδηλώσεις τις οποίες έχουμε κάνει, έχουμε συμμετάσχει και αν μου δοθεί ευκαιρία θα αναφέρω μερικές από αυτές που θεωρώ τις κορυφαίες για τον σύλλογό μας. Αλλά περισσότερο περήφανοι από όλες και δεν είναι σχήμα λόγου, είμαστε για τις εθελοντικές δράσεις τις οποίες διοργανώσαμε ή συμμετείχαμε. Επειδή πρώτα απ' όλα αντλούμε ήδη δύναμη από αυτό το πράγμα. Είναι τεράστιο το κεφάλαιο αυτό που αναφέρεις. Ακριβώς. Παρακαλώ, έχεις το λόγο όσο λεπτά θέλεις, όσο λεπτά στο θέμα του εθελοντισμού και της προσφοράς, χωρίς ανταπόδοση ελπίζω, εννοείται, να καταθέσεις όλες τις σημαντικές αυτές δραστηριότητες. Δεν θα πω πολλά πράγματα, γιατί όλοι οι σύλλογοι προσπαθούν να κινηθούν και σε αυτόν τον τομέα.
Απλά θέλω να πω ότι η μεγαλύτερη χαρά, η μεγαλύτερη τιμή μας ήταν να διοργανώσουμε ή να συμμετέχουμε σε εκδηλώσεις κοινωνικού χαρακτήρα. Δηλαδή, πέρα από το φάσμα της παράδοσης με το οποίο ασχολούμαστε εξειδικευμένα, συνεισφέρουμε και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο προσφοράς προς το κοινωνικό σύνολο, είτε με τη συμμετοχή μας σε εκδηλώσεις φιλανθρωπικού χαρακτήρα, είτε με τη βοήθειά μας σε κοινοφελή ιδρύματα. Και αυτό φυσικά γίνεται χωρίς να γνωρίζει η δεξιά τύπη ή η αριστερά. Γιατί διαφορετικά δεν έχει αξία αυτό το πράγμα. Μια φορά που είδαμε η δεξιά τύπη ή η αριστερά, είδαμε τα αποτελέσματα σήμερα. Τα είδαμε. Για να κυριολεκτούμε. Έτσι. Λοιπόν, άρα και σε εργασιακό επίπεδο προσφέρετε, σε απασχόληση που χρειάζεται δηλαδή, σε υποβοήθηση εργασίας, διευκολύνσεων, σε ιδρύματα προσφέρετε κάτι τέτοιο, ή δώρα ή χρήματα, τι ακριβώς? Δώρα, χρήματα, ψυχαγωγία πολλές φορές που την έχουν ανάγκη, ιδιαίτερα μεγάλοι άνθρωποι. Διαμεσολαβήσεις, εξυπηρέτηση. Διαμεσολαβήσεις, εξυπηρέτηση όσον αφορά τομείς που άπτονται της δικιάς μας δικαιοδοσίας. Πολλοί άνθρωποι, φίλοι του συλλόγου, email του συλλόγου, απευθύνονται σε εμάς και μας λένε: ξέρετε, ο τάδε άνθρωπος έχει πραγματικά μεγάλη ανάγκη, μπορεί να κάνει μια επέμβαση ή κάνει οτιδήποτε άλλο. Θα ενεργοποιηθεί ο συλλόγος και στο μέτρο του δυνατού θα βοηθήσει αυτή τη διαδικασία. Πέρα από τις προγραμματισμένες εκδηλώσεις, τις οποίες κάνουμε, έχουμε τιμήσει τους μεγαλύτερους πρεσβευτές της στρατιώτικης παράδοσης κατά καιρούς. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη εκδήλωση για τον χρόνο του Γαϊδονίου στο Μέγαρο Μουσικής. Ο οποίος είναι ένα ζωή, δεν είναι? Είναι ζωή, βέβαια. Θα αναφερθώ και σε αυτόν κάποια στιγμή αργότερα, αν προλάβουμε, και στην εκδήλωση που κάναμε. Κάναμε επίσης για τον Καριοφίλη του Δοητσίδη, επίσης τον μεγάλο στρατιωτική παράδοση, και βάλαμε ένα συμβολικό ποσό σαν εισιτήριο, να φέρω ένα παράδειγμα. Το συγκεντρώθηκαν πολύ περισσότερα χρήματα από όσο ήταν ο κόσμος. Και δόθηκε σε ένα ίδρυμα το οποίο δεν θα ήθελα να αναφέρω γιατί δεν υπάρχει λόγος. Σε τιμά αυτό. Σας τιμά ως σύλλογο. Είμαστε συνέχεια από την αρχή και μάλιστα συγκεντρώνουμε πολύ μεγάλες ποσότητες τροφίμων στην δράση, στην εθελοντική δράση. Ο Αϊβεσίτης άρχισε μια μέρα. Και από αυτή τη δράση και από τις άλλες που κάνουμε, βλέπουμε ότι σιγά σιγά η κουλτούρα του εθελοντισμού υιοθετείται στον τόπο μας. Δείχνουμε ότι έχουμε αντανακλαστικά και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο. Ευχής έργο βέβαια θα ήταν κάποια στιγμή να πάψουν να χρειάζονται οι εθελοντικές δράσεις. Άρα θα πάψουν να υπάρχουν άνθρωποι που χρειάζονται βοήθεια. Και κάτι άλλο, σε μια άλλη διάσταση το βάζω, να υπάρχουν τέτοιοι κοινωνικοί αυτοματισμοί και μηχανισμοί πρόνοιας από το κράτος και την τοπική αυτοδιοίκηση, που απλά ο εθελοντισμός θα είναι ένα αξιακό συμπλήρωμα και όχι να κάνει όλη τη δουλειά αυτός. Στην ουσία να υποκατηστά το κράτος. Ουσιαστικά αυτό δεν γίνεται στην Ελλάδα. Ο ατομισμός έχει εισέλθει παντού και αντί να είναι επιχειρηματικότητα έχει γίνει ιδιώτευση. Γιατί δεν υπάρχει κράτος και εκεί υπάρχει κακή εκδοχή του ιδιώτη, του ανόητου, του idiot. Και μια και μιλήσαμε για κεντρική εξουσία, θα ήθελα να πω από τα τόσα χρόνια που ασχολούμαι ένα συμπέρασμα που έχω βγάλει, ότι το κράτος δεν έχει και συνεχίζει να μην έχει κεντρική στρατηγική, κεντρική πολιτική για τον πολιτισμό και κατ' επέκταση και για τους συλλόγους. Το αποτέλεσμα είναι οι σύλλογοι να πορεύονται μόνοι τους, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, για τις αντικσότητες τις οποίες αντιμετωπίζουν από άποψη χώρου, από άποψη χρημάτων, για να μπορέσουν να κάνουν εκδηλώσεις. Και αναγκαστήκαμε εντός εκτός εισαγωγικών να δημιουργήσουμε μεταξύ μας οι σύλλογοι ένα δίκτυο επικοινωνίας, το οποίο δίνει πολλές λύσεις μέσω των σχέσεών μας και της συνεργασίας και μας πάει και ένα βήμα πιο κάτω. Παρ' όλα αυτά το κράτος δεν έχει συγκινηθεί και δεν έχω στο εγγύς μέλλον να συγκινείται, ούτως ώστε να υπάρξει μια κεντρική στρατηγική, ξαναλέω, που αφορά τον πολιτισμό και τους συλλόγους. Κάποτε το κάνανε, αλλά το κάνανε με λάθος τρόπους. Είχαν δημιουργηθεί σύλλογοι που ήταν σύλλογοι μόνο στο όνομα και στη σφραγίδα, μόνο και μόνο για να παίρνουν επιχορηγήσεις. Από τη στιγμή που σταμάτησαν όλα αυτά, ξεχώρισε η ήρα από το σιτάρι. Όσοι μπορούσαν να σταθούν πραγματικά και να προσφέρουν, αυτοί επιβίωσαν και θα συνεχίσουν να επιβιώνουν οι ικανότεροι όσο γίνονται πιο δύσκολα τα πράγματα. Χρήστο, πριν πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, θέλω να σου θέσω δύο θέματα τα οποία ίσως να τα γνωρίζεις ή να δημιουργήσουν ένα θετικό ερέθισμα για μια πραγματική επανάσταση στη λειτουργία των συλλόγων. Θα έχεις το χρόνο να το σκεφτείς στο διάλειμμα για να απαντήσεις και το λέω τώρα. Πώς θα σου φαινόταν αν ο δικός σας σύλλογος
και παρακινώ όλους τους άλλους συλλόγους και σωματεία να είναι δεξαμενοί όχι απλά αιμοδοσίας, αλλά να είναι δεξαμενοί δωρεάς οργάνων μακριά από φοβικότητες και θρησκοληψία. Σεβόμαστε τις παραδόσεις και τη θρησκευτικότητα, είναι πολύ δυνατή, αλλά δεν μπορεί η θρησκοληψία ή ο φόβος για εμπορία οργάνων και όλα αυτά να κυριαρχούν μέσα μας και να μην μας επιτρέπουν να έχουμε συλλογικές δράσεις δωρεάς οργάνων και αιμοδοσίας. Και το δεύτερο, πώς θα σου φαινόταν η ιδέα κάθε μήνα μία φορά δύο ή τρεις σύλλογοι μαζί να καθαρίζουν όχι απλά την πόλη, κυρίως περιοχές επισκέψιμες που έχουν όχι απλά τουριστικό ενδιαφέρον, αλλά ζωτική σημασία για την ευεξία μας, την ψυχολογία μας και τη διασκέδασή μας στην Ήπεθρο. Αυτά λοιπόν θα τα συζητήσουμε σε λίγο. Επιστρέφουμε στην συζήτησή μας με τον εξαίρετο αυτόν πρόεδρο του Συλλόγου του Πολιτιστικού Χορευτικού Συλλόγου Θρακών Κομωτινής, τον κύριο Χρήστο Τζερνικούδη. Ο ενικός επιβάλλεται μεταξύ μας. Εδώ είχαμε βέβαια και ένα ευτράπλο, τον Δημήτρη Ντοκυπουρό, να υποστηρίζει μια πολύ μεγάλη σημαντική πρωτοβουλία πιανού του ΓΑΠ, όπως τον ονομάζει, του Γιώργου Ανδρέα Παπανδρέου, που έχει σχέση με αυτό που σας είπα πριν βεβαίως, έτσι, με τη δωρεά οργάνων. Ίσως πραγματικά να ισχύει ότι έχει ψηφιστεί η αυτόματη μετατροπή κάθε Έλληνα πολίτη, υπηκόου, σε αυτόματο δωρητή οργάνων. Βέβαια, αυτό μάλλον είναι ένα κούφιο γράμμα, διότι στο πνεύμα και στην πράξη είμαστε ακόμα οι τελευταίοι στο δωρεά οργάνων στην Ελλάδα, κάτι που σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά και δεν εφαρμόζεται. Αλλιώς, από την εποχή του Γιώργου Παπανδρέου μέχρι σήμερα, θα έπρεπε να υπάρχουν τα στατιστικά που θα μας μετέτρεπαν, όπως την Ισπανία που αυτό εφαρμόζεται, με τη γέννησή του είναι δωρητές οργάνων, θα έπρεπε να έχουμε λύσει το πρόβλημα. Άρα, ενεργητικά, αγαπητέ Χρήστο, δεν νομίζεις ότι ο Σύλλογος θα μπορούσε να είναι αλφα δεξαμενή αιμοδοσίας και δεύτερον μιας ενημέρωσης κόντρα στη δυσδαιμονία, στις προκαταλήψεις και στις, έτσι, στις φημολογίες τις άσχημες, ούτως ώστε να παρέχει ο Σύλλογος ζωή, πνεύμα αλλά και αίμα στους συμπολίτες? Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου, αλλά θα κάνω πρώτα ένα σχόλιο όσον αφορά τους νόμους που ανέφερες, που είναι κούφιο γράμμα. Στην Ελλάδα και θα υποθέσω και σε άλλες χώρες, δεν πάσχουμε από έλλειψη νόμων, αλλά από εφαρμογή νόμων. Τώρα, στο διατάφτα στο θέμα μας, από την ίδρυση του Συλλόγου, έχουμε κάνει την προσπάθεια να ιδρύσουμε τμήμα αιμοδοσίας και για τα μέλη του Συλλόγου, αλλά και για να βοηθήσουμε ανθρώπους, συνανθρώπους που θα το χρειαστούν κάποια στιγμή. Με τα λόγω γνώσης το λέω ότι είναι λίγοι άνθρωποι οι οποίοι ευαισθητοποιούνται σε θέματα που άπτονται ιατρικών θεμάτων, να το πω έτσι. Άλλοι φοβούνται τις βελόνες, άλλοι βρίσκουν δικαιολογία, άλλοι παίρνουν φάρμακα, άλλοι λένε ότι για διάφορο λόγο δεν μπορούν να δώσουν. Υπάρχει ανταπόκριση, αλλά σε μικρό βαθμό. Και όλα αυτά βεβαίως στο κοινό παρονομαστή των ελλειμμάτων που έχει η ελληνική κοινωνία τόσους αιώνες, χωρίς το διαφωτισμό, χωρίς την ισορροπία ανάμεσα στα δικαιώματα και στο χρέος, στο κράτος, στους θεσμούς και στο συμπολίτη. Όλα αυτά δημιουργούν ένα έλλειμμα αυτογνωσίας, μια ανοριμότητα πολιτισμική θα έλεγα, και όχι μόνο πολιτιστική, κυρίως πολιτισμική, στην προσφορά και μάλιστα χωρίς ανταπόδοση. Αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα των συλλόγων, αυτό είναι πρόβλημα της ελληνικής, του ελληνικού ψυχισμού δυστυχώς. Και υπάρχουν προκαταλήψεις, υπάρχουν δυσδαιμονίες, υπάρχουν όλα τα προβλήματα, γραφειοκρατικά αν θέλεις, και η επισφάλεια ότι δήθεν μπορεί κάτι να πάει στραβά και όλα αυτά. Ο Σύλλογος όμως δεν θα μπορούσε να πάρει πιο επιθετική, ενεργητική, θετική δράση? Και είναι μια πολύ καλή ιδέα αυτή την οποία μόλις έθεσες εδώ στο τραπέζι της συζήτησης. Και ο Σύλλογος, εγώ θα πρόσθετα και την οικογένεια, θα πρόσθετα και το σχολείο, θα πρόσθετα και την κοινωνία γενικότερα, πρέπει να μπει σε αυτό το παιχνίδι, ούτως ώστε πρώτα απ' όλα να αλλάξει η νοοτροπία μας, και αυτό θα γίνει μέσα από αυτές τις ομάδες που προανέφερα, ούτως ώστε, αν όχι οι παλιότεροι, τουλάχιστον οι νεότεροι άνθρωποι να αλλάξουν στάση απέναντι σε ένα τόσο ευαίσθητο θέμα. Αν κρίνω προς το παρόν τουλάχιστον από τη στάση που κρατάμε στο θέμα της αιμοδοσίας και εμείς και πολλοί άλλοι άνθρωποι και σύλλογοι,
Είμαστε ακόμη δυστυχώς ανώριμοι στο θέμα της δωρεάς οργάνωσης. Στο θέμα της, του καθαρισμού, της καθαριότητας, σε περιοχές που επισκεπτόμεθα, σε βουνά, σε λαγκάδια, σε ποτάμια, σε παραλίες. Να μην τα περιμένουμε όλα από τους Δήμους, ρε φίλε. Ο Δήμος είμαστε εμείς. Ακριβώς. Όταν λέμε εδώ γιατί είναι βρώμικα, οι τουαλέτες στη δημόσια γιατί είναι βρώμικες, μα εμείς τις βρωμίζουμε. Αυτή την απάντηση την εγώ σου λέω. Εμείς τις βρωμίζουμε, ο καθένας από εμάς. Αν ο καθένας από εμάς δεν γίνει υπεύθυνος και δεν δείξει στο παιδί του ότι το χαρτάκι το πετάμε που να είναι, το πετάμε στον κάδο, στην τουαλέτα που πάμε πρέπει να αφήσουμε πιο καθαρή από ό,τι τη βρήκαμε γιατί θα τη χρησιμοποιήσει κι άλλος. Όπως κάνουμε στο σπίτι μας. Την ίδια λογική πρέπει να έχουμε για το δημόσιο, για αυτό που είναι κοινό για όλους. Το κοινό σπίτι. Έτσι, το κοινό σπίτι. Εάν απεμπολίσουμε αυτή την νοοτροπία που στο εξωτερικό την έχουν και οι Έλληνες που πάνε εκεί αναγκάζονται να την υιοθετήσουν γιατί δεν τολμάς να φτύσεις κάτω, να πετάξεις γόπα. Έτσι. Όσο μάλλον κάτι άλλο. Γιατί θα σε κοιτάξει στραβά ο πολίτης της πόλης εκείνης που είσαι και καλά θα κάνει και θα σε καταγγείλει ενδεχόμενα κιόλας. Άρα δεν είναι μόνο θέμα νόμων που λένε πολύ κουτοπώνυρα και φόβου για πρόστιμα, είναι η νοοτροπία, είναι η αντίληψη. Είναι το ενδιαφέροντος του καθένας, η αντίληψη των πραγμάτων. Είναι ο ψυχισμός και ο ατομικός πολιτισμός. Έτσι. Άρα, τι θα έλεγες, εάν μέσα από αυτή τη συχνότητα του Ράδιο Πατρίδα, την εκπομπή με τη δύναμη της αλήθειας, κάναμε μια προσπάθεια επέκτασης του μηνύματος και σε άλλους συλλόγους ή και ο δικός σας ο σύλλογος, δύο φορές το χρόνο, μία π.χ. το Μάιο και μία το Σεπτέμβρη, που ας πούμε προς τον Οκτώβρη τελειώνει η τουριστική σεζόν εδώ στην Θράκη, να πηγαίναμε σε δύο περιοχές, μερικοί σύλλογοι μαζί, 100 άτομα οργανωμένα όμως με το φαρμακείο, με τους επιβλέποντες κτλ. Δύο ρίτσες, παραπάνω δεν θέλει, ένα ποτάμι σε απόσταση 1000 μέτρα. Είναι μια από τις δράσεις που έχουμε κάνει αρκετές φορές. Βέβαια, για να έχει αποτέλεσμα πρέπει να γίνεται οργανωμένα, να γίνεται περιοδικά. Είναι μια πολύ καλή αφορμή και το στέλνω σαν μήνυμα και στους υπόλοιπους συλλόγους και επειδή γνωρίζω τους περισσότερους συλλόγους της πόλης όλους και έχουμε συνεργαστεί με τους περισσότερους από αυτούς, θεωρώ ότι κανείς δεν θα είναι αρνητικός σε κάτι τέτοιο. Καταρχήν δεν υπάρχει δικαιολογία για κανέναν. Αν για τα άλλα έχουμε δικαιολογία, ψάχνουμε να βρούμε δικαιολογία, γι' αυτό δεν έχουμε καμία απολύτως δικαιολογία. Εγώ θεωρώ ότι με συντονιστικό όργανο τον Δήμο, την Υπηρεσία Καθαριότητας και με ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο συλλόγων, χρονικών περιόδων, τόπου που πρέπει να καθαριστούν, μπορούμε πάρα πολύ άνετα και με μεγάλη χαρά και προσφέροντας και ένα πολύ καλό αισθητικό αποτέλεσμα στον τόπο μας, να κάνουμε τέτοιες δράσεις. Επίτρεψέ μου να πω ότι αυτές οι δράσεις επιβάλλονται και είναι δείγμα ατομικού και συλλογικού πολιτισμού όταν γίνονται και εκτός συντονιστικού οργάνου Δήμου ή περιφέρειας και αυτοδιοίκησης, μόνοι μας και σιωπηλά να καθαρίζουμε, και βέβαια η υπόθεση είναι να μπορείς αυτό να το επικοινωνείς σωστά, δυναμικά, χωρίς αυταρέσκεια και υπεροψία και προς άλλους και με τον τρόπο σου αυτό, με το βαμβάκι να σφάζεις την αδράνεια και την καθυστέρηση άλλων ανθρώπων, συλλόγων, θεσμών ή μπορεί και του Δήμου. Άρα και μόνοι μπορούμε να το κάνουμε, απλά να το επικοινωνήσουμε αυτό το πράγμα γιατί χρειάζεται να το μαθαίνει ο κόσμος. Σαφώς. Εγώ πάντως μέχρι τώρα η επαφή που είχα με τους εκάστοτε δημάρχους, δημοτικές αρχές, δεν είναι ποτέ αντίθετη σε πρωτοβουλίες που έχουν να κάνουν με τέτοια θέματα. Ίσα-ίσα που θα λέγονται αγκαλιάζουν τέτοιες δράσεις. Τον ανέφερα απλά την τοπική αρχή σαν έναν τρόπο να συντονιστούμε καλύτερα και όταν μπούμε σε μια σειρά μπορούμε να το κάνουμε και μόνοι μας. Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε κάποιον ο οποίος θα μας συντονίζει. Δεν είναι όπως με το θέμα των αδέσποτων που εκεί χρειάζεται οπωσδήποτε η γνώση, ο συντονισμός του Δήμου που και εκεί είναι ελληματική η συμπεριφορά, η στάση και η αποτελεσματικότητα και πολιτών και συλλόγων και θεσμών αλλά και της δημοτικής παρουσίας και εδώ είμαστε με τη δύναμη της αλήθειας για να τα καταδεικνύουμε αυτά. Δεν κατηγορούμε, καταδεικνύουμε, αναδεικνύουμε προβλήματα. Το θέμα των αδέσποτων, το θέμα της μη ενσωμάτωσης ορισμένων ομάδων γηγενών πληθυσμών όπως ένα κομμάτι των Αθήγκανων, το Ρωμά, το Αλάνκουγιου, η βρώμικη πόλη σε ορισμένες περιπτώσεις βεβαίως. Η βρώμικη ύπεθρος, όλα αυτά είναι ζητήματα τα οποία χρειάζονται οπωσδήποτε ανάδειξη και αν δεν γίνεται αυτό με τον συντονισμό, αν θέλεις, και με τον ανόητο μικρόψυχο έτσι αστισμό, μικροαστισμό, τουλάχιστον ας γίνεται από εμάς χωρίς να πειράζουμε κανέναν. Όχι απαραίτητα με τα αδέσποτα, γιατί εκεί επισέρχονται και άλλα πράγματα, αλλά εδώ που τα λέμε, εγώ προσωπικά, π.χ. με τα αδέσποτα, έδωσα αγώνα
και επικοινωνιακό αλλά και προσωπικό σε βιολογικό επίπεδο για να βοηθήσω σε 2-3 περιπτώσεις λίγο πριν τη μεγάλη φθορά, τη μεγάλη καταστροφή ανθρώπους από αγέλες εκεί στην περιοχή που μένω πίσω, γιατί είναι ανοιχτό το μέρος που μένω. Επομένως, όχι στην αυτοδικία αλλά στην συλλογική δράση που έτσι διαχέεται, αν θέλεις, η ευθύνη και δίνεται και ένα μήνυμα ότι εμείς τραβάμε μπροστά υπέρ του κοινού καλού. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου για όλα αυτά τα θέματα που έθιξες. Επειδή δεν έχω τόση εξειδίκευση και δεν έχω ασχοληθεί με αυτά τα θέματα, αυτό που θα ήθελα να πω σαν σχόλιο όσον αφορά αυτά είναι ότι και εδώ, επειδή μπορώ να το πω για τον εαυτό μου, μπαίνει το θέμα της προσωπικής αντίληψης, προσωπικής ευαισθητοποίησης, της προσωπικής παιδείας και καλλιέργειας, νοοτροπίας, καλλιέργειας, για το πόσο και γιατί πρέπει να ενδιαφερθούμε για αυτά τα θέματα και τα ζητήματα. Και αν θέλεις με αυτόν τον τρόπο να αναγκάσουμε και τους υπόλοιπους που αδιαφορούν και να υποδείξουμε και στην τοπική αρχή, αν δεν κάνει στο μέτωπο δυνατού τη δουλειά της όπως πρέπει. Μέσω της εκπομπής μηνύματος θετικής δράσης και ερεθίσματος, αλλά να ενεργοποιηθεί, να ευαισθητοποιηθεί. Και γιατί όχι, να ερεθίσουμε λίγο και το αίσθημα ντροπής σε αυτούς που δεν το κάνουν και μεταθέτουν την ευθύνη. Δεν ξέρω αν είναι προνόμιο. Ανάληψης ευθύνης. Ανάληψης ευθύνης μαζί με την ντροπή. Γιατί πραγματικά έχω δει πάρα πολλές φορές όταν είναι ένας πεσμένος άνθρωπος και δεν το βοηθάει κανένας και τρέξει κάποιος πρώτος, μετά έρχονται και άλλοι. Ναι. Πρέπει να κάνει κάποιος στην αρχή. Οι σύλλογοι θεωρώ ότι με τον τρόπο λειτουργίας τους, με τη φιλοσοφία που έχουν, κάνουν την αρχή, δίνουν το έναυσμα, ούτως ώστε να ακολουθήσουν και άλλοι, όχι απαραίτητα μέλη του συλλόγου, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι περιστοιχίζουν το σύλλογο, οι οποίοι ακούν για το σύλλογο, για τους συλλόγους και θέλουν να μπουν σε αυτήν την διαδικασία. Γενικότερα το δικό μας στοίχημα σαν συλλόγο, το βασικό στοίχημα του συλλόγου μας, είναι ότι σε κάθε δράση μας, σε κάθε εκδήλωση που κάνουμε ή συμμετέχουμε, θέλουμε ο κόσμος να μην είναι θεατής, αλλά να είναι ενεργός. Ένα ενεργό μέλος μιας κοινωνικής διαδικασίας, μιας κοινωνικής ζήμωσης που γίνεται οτιδήποτε, είτε λέγεται μάθημα χορού, είτε λέγεται συναισθίαση, είτε λέγεται εκδρομή, είτε λέγεται φεστιβάλ, σε ένα φεστιβάλ που θα συμμετέχουμε, είτε λέγεται βιβλιοπαρουσίαση, είτε λέγεται εκδήλωση λόγου, είτε λέγεται εθελοντική δράση. Θέλουμε όλοι να είναι ενεργοί, να μην είναι θεατές. Και αυτό το πράγμα θα διαχέεται από τον ένα στον άλλον και όσο περισσότεροι μπαίνουν στο παιχνίδι, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η διάχυση αυτού του πράγματος, αυτής της νοοτροπίας, της θετικής νοοτροπίας, και τόσο περισσότεροι θα είναι οι ενεργοί πολίτες για τέτοια θέματα και ζητήματα. Άρα, διατήρηση μουσικής, χορευτικής, πολιτισμικής μνήμης. Δεύτερον, πραγματική ψυχαγωγία και όχι απλά διασκέδαση. Τρίτον, εξυγίανση, αυτοβελτίωση, συλλογικότητα. Τρίτον, κοινές δράσεις. Τέταρτον, μηνύματα προς άλλους και σε επίπεδο πολιτιστικό αλλά και σε επίπεδο ατομικής και συλλογικής καλλιέργειας και παιδείας. Αυτά είναι τρόποι στα οποία μπορούν να προσθεθούν ίσως και κάποιες άλλες ιδέες για να συνδεθεί η λειτουργία του συλλόγου ή των συλλόγων με τα στοιχήματα των καιρών. Ποια είναι η φιλοσοφία σου πάνω σε αυτό? Λοιπόν, είναι σίγουρο ότι έχουμε πέσει σε ένα τέρμα. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας, όσο και αν θέλουμε να το παρακάμψουμε. Άγχος, αστάθεια, κρίση αξιών, αβεβαιότητα, θέμα επιβίωσης για πάρα πολλούς ανθρώπους. Το είχα προαναφέρει κιόλας. Η παράδοση έχει μια συσσωρευμένη πείρα και γνώση αιώνων. Θα μας αποτρέψει από κακοτοπιές. Φτάνει βέβαια να έχουμε γνώση του θέματος. Απ' την άλλη, παίρνω ένα παράδειγμα. Οι προγονείς μας, οι παππούδες μας και λίγο πριν, θεωρώ ότι έζησαν σε δυσκολότερες καταστάσεις από εμάς. Διαπυρώσεις και σιδήρου, πρόσφυγες, ήρθαν σε αυτά τα μέρη και ξαναδημιούργησαν. Διαφύλαξαν με θρησκευτική ευλάβεια τη φυσιογνωμία τους, την ταυτότητά τους, χωρίς σημαίνει ότι περιχαρακώθηκαν, ότι επέτρεψαν τα υπόλοιπα στοιχεία. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή συνταγή αυτό το πνεύμα συλλογικότητας, συνεργασίας, αλληλεγγύης για το σήμερα, για το τώρα. Όσον αφορά την παράμετρο παράδοση. Έτσι. Από εκεί και πέρα, η πολιτιστική ιδιαιτερότητα του καθενός, ανεξάρτητα από θρησκεία, από φιλία, οτιδήποτε άλλο, είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος αντίστασης στην κρίση. Είναι ένα αξιακό σύστημα δοκιμασμένο. Και εδώ είναι και αυτό που είχες πει εσύ και ήθελα να το σχολιάσω κάποια στιγμή, ανέφερες ότι επιτρέπει στην ουσία αυτό το αξιακό σύστημα τη μετάδοση της λαϊκής σοφίας, της λαϊκής γνώσης,
ταυτόχρονα με το δημιουργικό, με το νέο, με το σύγχρονο. Δεν είναι στατική η παράδοση. Εμείς στην ουσία είμαστε στην μέση της φιλοσοφίας που αναπτύσσεται δεξιά και αριστερά. Τη μία την ανέφερα πιο μπροστά και είπα ότι είναι αυτοί που είναι προσκολλημένοι στην πατρογολαγνία που εμποδίζουν την προόδο, απ' την άλλη είναι αυτοί που είναι προσκολλημένοι στην ξενομανία που ασυζητητή απορρίπτουν την παράδοση. Και στην ουσία τι κάνουμε με αυτόν τον τρόπο με το να μην ασχολούνται. Θα χαθεί η φυσιογνωμία του τόπου, του λαού μας, της περιοχής μας με αυτόν τον τρόπο. Αλλά ακόμα κι αν πραγματικά είναι σήμερα υπερβολικά δυσανάλογη ύπαρξη συλλόγων, παλαιότερων έτσι εικόνων στο τώρα και δεν υπάρχει η καινοτομία, δεν υπάρχει η παραγωγή γνώσης, δεν υπάρχει εξειδίκευση, δεν υπάρχει μια σύγχρονη αστική τάξη η οποία να συμπορεύεται με το ευρωπαϊκό οικονομικό κοινωνικό γίγνεσθε, παρόλα αυτά δεν είναι καθόλου χρήσιμο, δηλαδή επιρρονίο, υποστηρίζω αυτό που λες, να φεύγουμε εντελώς από την παράδοση, εντελώς από αυτά τα σχήματα, κυρίως για έναν λόγο, όχι μόνο γιατί προερχόμαστε από κάπου που και αυτό δεν είναι η προέλευσή μας στατική και αυτή μπορεί να είναι συνθετική. Μπορεί εμένα η γιαγιά μου να ήταν Βουλγάρο και ο παππούς μου Πολωνός. Αυτό δείτε. Πρέπει να σημαίνει ότι είμαι Ελληναράς μόνο. Μπορεί να αγαπά όλο τον πλανήτη και όλο το αστρικό σύστημα. Το κυριότερο είναι ότι μέσα από αυτό έχεις κάποιες αφετηρίες, έχεις κάποιες αναφορές και κυρίως βελτιώνεσαι σε σχέση με τον εαυτό σου, την αντίληψη του εαυτού σου, την αντίληψη της ετερότητας του άλλου και ανοίγεσαι καλύτερα με τον άλλον όταν ξέρεις τις άγκυρές σου. Δεν είσαι ασταθής. Πολύ σημαντικό πράγμα να έχεις βεβαιότητες στη ζωή. Ένας λόγος που η νέα ξαναγίνεται στην παράδοση και κάποια στιγμή ήταν σνόπ η παράδοση για τους νέους είναι το ότι νιώθουν ασφάλεια επιστρέφοντας στις τρεις τους και κάνουν μια επανεκκίνηση μέσα από εξωστρεφή όμως, όχι έτσι, έτσι. Να, χωρίς να προσκολούνται. Επίσης θέλω να πω όσον αφορά αυτό το θέμα το ότι δεν είμαστε ούτε από τη μια μεριά ούτε από την άλλη. Συνδυάζουμε το αξιακό το παλιό με το σήμερα και πάμε προς το αύριο. Δηλαδή στην ουσία όταν λέμε παράδοση, μια διαδικασία όπου το παρελθόν συναντά το παρόν, παραδίδει. Ναι, χάρη του μέλλοντος, συμπληρώνω εγώ τώρα. Το παρόν, το παρελθόν συναντά το παρόν ήταν και ο τίτλος της εκδήλωσης, μεγάλης κορυφαίας εκδήλωσης που κάναμε στο Μέγαρο Μουσικής, τιμώντας τον μεγάλο στρατιώτη της παράδοσης στον χρόνο τον Αϊδονίδη, με μια πλειάδα μουσικών, με χοροδία, με έθιμα, δρόμενα, με χορούς και τραγούδια, με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Και με αφορμή αυτό θα ήθελα να αναφερθώ και σε κάποιες άλλες δράσεις που θεωρώ σημαντικές παρακαλώ. Που έχουν γίνει μέχρι τώρα στο Σύλλογο. Εθελοντικές δράσεις για τις οποίες είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Εκδηλώσεις λόγου. Πέρυσι, στα πλαίσια της εξωστρέφειας και της κοινωνίας μας και από άποψη, θα έλεγα, εμπορική, από άποψη επισκεψιμότητας, από άποψη κίνησης τουριστικής, πήγαμε καλεσμένοι στην Κρήτη σε συνεργασία με την Ομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων του νομού μας και μέσα από την παράδοση και μαζί με την παράδοση προωθήσαμε τα προϊόντα του τόπου μας. Κάτι το οποίο θέλουμε να επαναλάβουμε και σε άλλα μέρη της Ελλάδος. Δηλαδή στην ουσία είμαστε πρεσβευτές της Θράκης όταν πηγαίνουμε κάπου αλλού στην Ελλάδα και πρεσβευτές της Ελλάδος όταν πηγαίνουμε σε άλλα μέρη στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό είμαστε σε αρκετές χώρες. Φέτος θα πάμε στην Ρουμανία από τις 6 έως τις 10 Ιουλίου σε ένα διεθνές φεστιβάλ παραδοσιακών χωρών. Έχουμε πάρει τιμητική διάκριση για παρουσία μας σε φεστιβάλ τα προηγούμενα χρόνια παραδοσιακών χωρών. Έχουμε πάει σε πάρα πολλά μέρη σε όλη την Ελλάδα. Θα πάμε και φέτος, είμαστε καλεσμένοι στα μέσα Ιουλίου στην Νάουσα. Είναι μια επιβράβευση για μας το ότι πάρα πολλοί άνθρωποι μας γνωρίζουν, αναγνωρίζουν το έργο μας και μας καλούν να συμμετέχουμε στις εκδηλώσεις τους. Φυσικά δεν μπορούμε να τα αποκριθούμε σε όλες. Κάνουμε κάποια επιλογή και κάθε χρόνο πάμε και σε διαφορετικό μέρος. Καλά, βέβαια, έχετε τόσο πολλά μέλη και τόσο εξειδικευμένα σχήματα που θα μπορούσατε να στέλνετε εκπροσώπους σας. Ναι. Γιατί μου είπατε ότι έχετε 18 χορευτικά σχήματα. 18 χορευτικά σχήματα. Πώς γίνεται αυτό, εξήγησε μου σε παρακαλώ. Τι θα πει 18, αφού είναι, οι ηλικίες είναι, ξέρω εγώ, από 5 έως 10, από 10 έως 20, 180 χρόνια ζουν οι θρακιώτες. 7 παιδικά, έχουμε
5 μέρες λειτουργίας την εβδομάδα. Mm-hmm. Από 5 ώρες για να μπορέσουμε να τα αποκριθούμε. Έχουμε τα παιδικά τμήματα, έχουμε το εφηβικό, έχουμε τα τμήματα ενηλίκων που είναι σε διάφορα επίπεδα γνώσης και έχουμε και τα τμήματα παραστάσεων που κυρίως μας αντιπροσωπεύουν στο εξωτερικό και σε επιλεγμένες παραστάσεις στην Ελλάδα. Γι' αυτό λέμε ότι αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι, αλλά να το κάνουμε καλά. Οι στολές και όλα αυτά τα απαραίτητα έξοδα πώς υποστηρίζονται στην περίοδο της κρίσης σήμερα, με πολύ μεράκι. Αυτά είναι από τις συνδρομές των μελών του συλλόγου, οι οποίες είναι ανταποδοτικές φυσικά. Είναι ετήσιες. Για τα μέλη του συλλόγου, τα ιδρυτικά μέλη και τα μέλη του συλλόγου όσον αφορά τα θέματα διοίκησης, είναι ετήσια. Για τα μέλη των χορευτικών τμήματων είναι μηνιαία. Είναι ένα μικρό τίμημα. Ωραία. Και αυτό ανταποδίδεται φυσικά στα μέλη του συλλόγου και στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Δηλαδή, έχουμε μια αμφίδρομη σχέση θετικής ενέργειας, ένα πάρε-δώ σε θετικό μεταξύ μας και γι' αυτό έχουμε και την ανταπόκριση που έχουμε. Θα ήθελα να πω ότι αύριο με την ευκαιρία είμαστε καλεσμένοι στην εκπομπή καθημερινά και απλά στην ζωντανή εκπομπή της ΕΡΤ3 από τις 9 μέχρι τις 12 το πρωί, η οποία θα είναι στο Φανάρι. Είναι μια εκπομπή που ασχολείται με την περιφέρεια, με τους ανθρώπους της περιφέρειας, οι οποίοι αθόρυβα μέσα από τη συλλογικότητα προσπαθούν για το κοινό καλό. Τι ώρα θα είναι αυτή η εκπομπή? Από τις 9 ως τις 12. 9 ή 12. Όσοι περισσότερο μπορείτε, Θρακιώτες, Γηγενείς ή στη Θράκη διαμένοντες, παρακαλώ στηρίξτε αυτήν την εκπομπή, στηρίξτε αυτή την παρουσίαση για τη μεταλαμπάδευση μηνύματος θρακικής υγείας στη δύσκολη Θράκη, στην ακριτική Θράκη, στην παρεξηγημένη Θράκη. Πάτε στο Φανάρι και πριν τις 9 και μείνετε μέχρι εκεί. Για αυτήν την πολύ σημαντική εκπομπή που σε παρακαλώ ξαναπέστη. Καθημερινά και απλά, ζωντανή εκπομπή της ελληνικής τηλεόρασης 3, από τις 9 έως τις 12, θα λάβει χώρα στο Φανάρι αύριο το πρωί από τις 9 έως τις 12. Συμμετέχει και ο δικός μας σύλλογος εκεί. Επίσης θέλω να πω ότι κάθε χρόνο από τέτοια εποχή κάνουμε την κεντρική μας εκδήλωση. Φέτος ενός συγκεκριμένου προσωπικού λόγου του υπεύθυνου των δραστηριοτήτων θα την κάνουμε αρχές Σεπτεμβρίου με την άρχιση της καινούργιας χρονιάς. Και για το λόγο αυτό, για τα παιδικά χορευτικά μας τμήματα, θα κάνουμε μια αποχαιρετήρια εκδήλωση παραδοσιακού και όχι μόνο χαρακτήρα. Θα ήθελα επίσης πριν κλείσω να αναφέρω δύο ταξίδια μάλλον τα οποία έχουν κάνει ιδιαίτερη εντύπωση σε μένα τουλάχιστον και σε πολλά μέρη του συλλόγου. Ένα είναι το ταξίδι που κάνουμε στο Γαλάτσι της Ρουμανίας για ένα φεστιβάλ παραδοσιακών χωρών όπου γνωριστήκαμε και έχουμε ακόμη υποθέσει με την ελληνική κοινότητα εκεί. Και ένα άλλο ταξίδι που κάναμε πρόπερση στα πλαίσια ανταλλαγών του Δήμου στην Οδυσσό, που επίσης γνωρίσαμε την ελληνική κοινότητα και θα θέλουμε να έχουμε περισσότερο χρόνο. Και αυτό βοηθάει σε επίπεδο και τουριστικό. Προσκλήσεων, εικόνων, Θράκη, παραλίες. Ορεινός όγκος πανέμορφος. Θα θέλαμε να έχουμε περισσότερο χρόνο για να μην έχουμε περισσότερες επαφές. Πολύ μεγάλη και η ελληνική κοινότητα. Νιώσαμε και συγκίνηση και περηφάνεια για αυτό το πράγμα. Έχουμε ακόμη επαφές και θα συνεχίσουμε να έχουμε με αυτούς τους ανθρώπους. Και κάθε φορά που ερχόμαστε σε επαφή, είτε εντός Ελλάδος είτε εκτός Ελλάδος, πάντα κάτι έχουμε να συνεισφέρουμε θετικό για τον τόπο μας. Γιατί είμαστε πρεσβευτές, αντιπροσωπεύουμε την πόλη μας, αντιπροσωπεύουμε τη Θράκη, αντιπροσωπεύουμε την Ελλάδα, όπου και αν πάμε. Και είναι πολύ μεγάλη η περηφάνεια μας. Εγώ τουλάχιστον το έχω ζήσει πάρα πολλές φορές σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου, γιατί ασχολούμαι πάνω από 40 χρόνια με την παράδοση. Και η συγκίνησή μου είναι απερίγραπτη κάθε φορά που φέρουν στη μνήμη μου βιώματα, παραστάσεις που έχω ζήσει. Κάτι σαν τους Τσολιάδες στην παρέλαση που δάγκησαν παρελάσσοντας στις 25 Μαρτίου στη Νέα Υόρκη. Κάτι ανάλογο νιώθουμε κι εμείς σαν Έλληνες. Κύθρα, ναι, ναι, παρακαλώ. Κλείνοντας, για να μην καταγραφτώ και το χρόνο σας, τελειώνοντας, θα ήθελα να πω το εξής, παραφράζοντας και τους στίχους του ποιητή που σε φέρει συγκεκριμένα. Εμείς σαν σύλλογος, και θεωρώ αυτό το κάνει και κάθε σύλλογο, για να μην βλογούμε μόνο τα δικά μας γένια, απλά και ταπεινά και με όση εξωστρέφεια γίνεται για να έχει αποτέλεσμα αυτό το πράγμα, με τις όποιες δυνάμεις διαθέτουμε και με την όποια βοήθεια έχουμε από τις τοπικές αρχές όποτε την χρειαστήκαμε, προσθέτουμε λάδι στο καντήλι του τόπου μας, στο καντήλι της παράδοσης, στο καντήλι της πατρίδας μας. Γιατί όπως λέει και ο ποιητής, ένα καντήλι που όταν καίει θυμάται και όταν δεν θυμάται σβήνει. Αλλή μονό μας αν σβήσει αυτό το καντήλι.
Χρήστο, πριν κλείσουμε, θέλω να επιστρέψουμε σε ένα πολύ έτσι, δραστικά χρήσιμο στοιχείο που δείχνει και την εξωστρέφεια, τουλάχιστον την ανάγκη για εξωστρέφεια. Και επειδή εδώ είμαστε στην εκπομπή με τη δύναμη της αλήθειας, που πηγαίνουμε τη συζήτηση στο βάθος και στο κόκαλο και πιο μέσα, στο μεδούλι που μου αρέσει να λέω, σε σχέση με την επίγνωση, με την αυτογνωσία, σε δύο στοιχεία θέλω λίγο την σκέψη σου για να κλείσουμε με αυτά. Το ένα είναι, γνωρίζουμε ότι η μουσική είναι κάτι που δεν είναι απολύτως γηγενές και δέχεται επιρροές συνεχώς, είναι μαζί με την επιστήμη που είναι παγκόσμια αδύρυτη πραγματικότητα. Δεν μπορείς να πεις υπάρχει επιστήμη της τάδε κοινωνίας και άλλη επιστήμη της τάδε. Στηρίζεται στην επαλήθευση και στη χρησιμότητα η επιστήμη. Το ίδιο είναι και η μουσική, στο ίδιο επίπεδο παγκόσμιας αναγνώρισης και λειτουργίας. Γνωρίζουμε ότι η θρακική μουσική παράδοση δέχεται στην πορεία του χρόνου επιρροές και έχει μέσα συγγένεια, αν θέλεις, και με άλλες καταβολές άλλων χωρών, όπως π.χ. οι Βούλγαροι, οι φίλοι μας. Η μουσική δεν έχει σύνορα. Όποιος πει το αντίθετο, ή δεν το έχει ψάξει αρκετά, ή το λέει επειδή έχει άλλους λόγους για να το πει. Όπως και η παράδοση γενικά δεν έχει σύνορα. Είναι μια συνήθεια η οποία έγινε καθημερινότητα, μπορεί να έχει πάρει στοιχεία και από αλλού, να έχει γίνει μια πρόσμιξη, να έχουν προσθεθεί και άλλα στοιχεία, οπότε δεν μπορούμε να το θεωρούμε δεδομένο ότι είναι μόνο δικό μας αυτό το πράγμα. Και πόσο μάλιστα όταν οι ήχοι της Ροδόπης μοιάζουν πάρα πολύ έθνικα κήθεν, δηλαδή και προς το νότο και προς το βορρά. Η καταγωγή μου είναι από την Ανατολική Ρωμιλία. Mm-hmm. Η μουσική της Βόρειας Θράκης έχει πάρα πολλά συγγενή στοιχεία με αυτά της Βουλγαρίας. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καθαρά Βουλγάρια. Όχι βέβαια. Από εμάς. Όχι βέβαια. Απλά είναι αναπόφευκτο να έχει γίνει η πρόσμιξη στοιχείων. Έτσι. Πόσο μάλιστα όταν καλό είναι να καταλάβουμε ότι ο ελληνικός πολιτισμός με την τεράστια κληρονομιά σε φιλοσοφία, σε επιστήμες, σε τέχνες, σε γράμματα, σε φιλοσοφία και πολιτική, είναι και αυτός ένα αποτέλεσμα πολύ δυναμικής σύνθεσης μαζί και με οικονομοκλιματικούς παράγοντες στον ελλαδικό χώρο και γενικότερα στην οικουμενικότητα του αρχαίου ελλαδικού ή ελληνόφωνου χώρου, που όμως ξεκίνησε με κάποιες επιρροές και από αλλού. Αυτό ας το ξέρουμε, και ότι δεν είναι η μουσική μόνο δική μας γηγενής για να χαιρόμαστε ότι είμαστε κάτι πάντα ξεχωριστό. Τίποτα που έχει να κάνει με το πνεύμα και η μουσική, ο χορός, η παράδοση έχει να κάνει με το πνεύμα, δεν μπορεί να περιχαρακωθεί από κανέναν και από τίποτα. Και τώρα κάτι εξαιρετικά ευαίσθητο για να κλείσουμε με αυτό, αγαπητέ Χρήστο. Ζούμε σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Μακάρι ο κοινός παρονομαστής. Σε κάθε πολυπολιτισμική κοινωνία, ο κοινός παρονομαστής, ο αξιακός, στον τρόπο που διαχειρίζεσαι τα δικαιώματα, την ασφάλεια, τις ελευθερίες σου, τα θέλω, τα πρέπει και τα μπορώ, να είναι κοινός ή παρόμοιος αυτός ο κοινός παρονομαστής στις διάφορες πολιτισμικές ομάδες που ζουν σε μια περιοχή, ώστε να μπορεί η πολυπολιτισμικότητα να λειτουργεί. Αλλά αν δεν είναι κοινός ο παρονομαστής και μια κοινωνία είναι πολύ πιο εξωστρεφής και με τον μπορώ, ενώ η άλλη είναι με το πρέπει και την εξωστρέφει, υπάρχουν δυσκολίες. Ως ένα δείγμα εξωστρέφειας λοιπόν, το γεγονός ότι ζούμε στη Θράκη μια εξαιρετικά πολυπολιτισμική κοινωνία και με 650 χρόνια τουλάχιστον συνέβρεση διαφορετικών θρησκευτικών παραδόσεων και γλωσσικών παραδόσεων, που δεν είναι μόνο οι χριστιανοί ελληνόφωνοι και οι μουσουλμάνοι πομακόφωνοι ή τουρκόφωνοι ή ρωμόφωνοι, είναι και οι Έλληνες που ήρθανε από τον Πόντο και τις άλλες περιοχές. Εάν λοιπόν, πρόσεξε τώρα την αφοπλιστική ανάγκη για εξωστρέφεια, έρθει ένας μουσουλμάνος στο σύλλογο και πει θέλω να μάθω εδώ θρακιώτικους χορούς, τι θα λέγατε πάνω σε αυτό, πώς θα βλέπετε και γενικότερα την ενσωμάτωση και άλλων στοιχείων μέσα στο θρακιώτικο? Πρέπει να είναι κάποιος θρακιώτης για να μαθαίνει χορούς. Και δεύτερον, υπάρχει και μια παράδοση ισλαμική, θρησκευτική και μουσική εδώ. Είμαστε εξωστρεφείς και προς αυτές τις κατευθύνσεις. Να σου πω ότι μου αρέσουν όλα τα είδη της μουσικής και η μουσική παράδοση της Τουρκίας. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει γενικά, μου αρέσουν όλα τα είδη της μουσικής αν έχουν να μου πούν κάτι. Δεν έχω στεγανά. Η πολιτισμικότητα είναι ευχή για έναν τόπο, αρκεί να ξέρεις να τη διαχειριστείς. Είναι αυτό με το κοινό παρονομαστή. Ναι, δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι τόσο εύκολο.
Πολύ μεγάλη θα ήταν η χαρά μας αν ερχόντουσαν άνθρωποι από, με διαφορετικές πεπιθήσεις, σκεφτικές ή οτιδήποτε άλλο στον σύλλογό μας. Και το έχουν κάνει. Και το έχουν κάνει, σε πληροφορώ. Έχουμε συνεργαστεί με μουσουλμάνους για διάφορες δράσεις. Επειδή είναι εξειδικευμένοι σε κάποιον τομέα. Δεν μπήκαν στη δικασία επειδή είναι μουσουλμάνος. Α, εμείς θα ψάχνουμε. Δεν υπάρχει κανένας τέτοιος λόγος. Κανένας απολύτως δεν ξέρω. Έχουν τις καλύτερες των σχέσεων. Και εγώ προσωπικά και σαν σύλλογος και λόγω φιλοσοφίας και λόγω αντίληψης ζωής με όλους τους συνανθρώπους μας, άσχετα από πού είναι η καταγωγή τους ή ποια είναι η θρησκευτική τους πεποίθηση, αντίληψη ή οτιδήποτε άλλο. Στην παράδοση, επειδή είναι πολιτισμός, δεν χωράει ρατσισμός. Δεν το συζητώ, διότι δείχνει ότι έχεις την επίγνωση ότι αυτό που εκπροσωπείς, αντιπροσωπεύεις μουσικοχορευτικά, πολιτιστικά, αναγνωρίζεις ότι είναι με το να μην είσαι ρατσιστής, να μην είσαι των διαχωρισμών. Αναγνωρίζεις έτσι έμεσα το ότι και εσύ προέρχεσαι ως μουσικός φορέας από συνθέσεις και προσμίξεις. Και στην ουσία, ό,τι εξυπηρετώ εγώ μέσα από τη συλλογικότητα, μέσα από το χορό, ό,τι μπορώ να επικοινωνήσω στους άλλους, το ίδιο κάνουν όλοι. Από την ίδια κοινή βάση, από την ίδια κοινή λογική, ξεκινάμε και πορευόμαστε όλοι. Και θα κλείσω με αυτό. Ανέφερα ότι η παράδοση είναι ο πολιτισμός, εννοείται. Και ο πολιτισμός είναι εξέλιξη. Και η εξέλιξη δεν πάει ποτέ πίσω. Πάει μπροστά. Αυτό θεωρώ ότι τα λέει όλα. Σε όλα τα επίπεδα, για όλα τα θέματα που θίξαμε. Με την εξαιρετική αυτή φράση, θέλω να σε ευχαριστήσω, Χρήστο Τζερνικούδη, πάρα πολύ που ήρθες εδώ και εξέφρασες και την προσωπική σου κοινωνικοπολιτιστική φιλοσοφία, αλλά και ως πρόεδρος του Πολιτιστικού Χορευτικού Συλλόγου Θρακών Κομοτηνής. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για αυτή τη συζήτηση που είχαμε και σε αυτό το πνεύμα της εξωστρέφειας και με τη δύναμη της αλήθειας θα επιδιώξω και ως πρόεδρος, αν θέλεις, και της ομάδας συνέβρεσης ιδεών του ΕΑΝΟΣ, που μεταξύ επιστήμης, πολιτικής φιλοσοφίας, ιστορίας, ψυχολογίας και επιχειρηματικότητας προσπαθεί να ενισχύσει την εξωστρέφεια και τον ορθό λόγο, ίσως να κάνουμε και κάποιες συμπράξεις που ίσως να είναι και έκπληξη και σε επίπεδο συνδυασμού παράδοσης, καινοτομίας, τεχνολογίας έρευνας και τουρισμού. Σε ένα ίσως μεγάλο παβιλιόν, σε ένα μεγάλο περίπτερο, μέσα σε έναν χώρο που θα αποτελεί το έναυσμα για πάρα πολύ υψηλή επισκεψιμότητα και από τους διερχόμενους τουρίστες αλλά και από τους Έλληνες, εκεί όπου και η θρακική μουσική και ο σύλλογός σας θα έχει λόγο και δράση. Με μεγάλη μου χαρά, ευχαριστώ και εγώ.